Καλημέρα Ελλάδα. Βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα θα πέσει κάτω στα οικονομικά της λόγω έλλειψη εργατικά χέρια. Έχει βρει ο κ. Πλεύρης και είπε να διώξουμε τη μετανάστευση που δεν έχουν χαρτιά. Συμφωνούμε απόλυτα, γιατί πρέπει να ξέρουμε με ποιον ζούμε. Αλλά όσα καταθέσουν για μετακλήσεις στην Αίγυπτο, στη ελληνική προξενία στην Αίγυπτο, το 70% και το έχω πει, το 70-80% παίρνουν απόρριψη. Ποιος θα δουλέψει? Θα βγείτε εσείς από τη Βολή να δουλέψετε? Θα βγει ο υπουργός και ο κάθε υπουργός να δουλέψει? Πώς θα γίνει ανάπτυξη στην Ελλάδα χωρίς εργατικά χέρια? Αυτή τη στιγμή το 70% από τα εργατικά χέρια μέσα σε αυτή τη χώρα είναι σχεδόν οι Αιγύπτιοι. Δηλαδή αύριο μεθαύριο, αν κάνουν οι Αιγύπτιοι αυτή τη στιγμή απαργία λόγω που δεν έχουν χαρτιά, η οικονομία μέσα σε 3 μέρες θα γίνει off. Τότε πρέπει να βρούμε λύση, οπουδήποτε να βρούμε λύση, νόμιμη λύση, για να μπορούν να συνεχίζει αυτή τη χώρα στην ανάπτυξη, γιατί παίρνουμε ανάσα με τουρισμός, με οικονομικές δουλειές, με αγορές. Τώρα που παίρνουμε ανάσα, να μην έχουμε εργατικά χέρια, νομίζω είναι λάθος. Καλημέρα Ελλάδα.